Το βρακί πώς λέγεται, πώς λέγεται το βρακί. Πώς λέγεται το βρακί. Το βρακί, Underpan. Αλήθεια σου λέω, άμα βρω το ίδιο βρακί, άμα δω το ίδιο βρακί στο Temu, έκλεισε η κάμερα, κλείνω το live, το λέω από τώρα. Το καλό που σου θέλω να μην υπάρχει αυτό το βρακί. Το καλό που σου θέλω να μην υπάρχει αυτό το βρακί και να μην μου λες αλήθεια. Τι βρακί ρε, στα αγγλικά πώς λέγεται το βρακί. Αφού το βρήκες πριν. Underpan. Underpants. Ναι, ξέρω. Αν υπάρχει, έχετε κλείσει το live. Πρώτον, αύριο θα έχεις live. Αύριο θα έχεις live.